Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα επεισόδιο της εκπομπής Ιστορίες από το Υπόγειο, η οποία διοργανώνεται από τη Λαϊκή Βιβλιοθήκη. Το σημερινό μας επεισόδιο είναι αφιερωμένο στη γυναίκα η οποία έμεινε στην ιστορία με το όνομα Μα Μπάρκερ. Η Μα Μπάρκερ ήταν μητέρα 4 γιών που είχαν δημιουργήσει τη συμμορία Μπάρκερ Καρπής, με κυριότερη δράση τους τις ληστείες τραπεζών. Απέκτησε τη φήμη ότι, όντας πιο έξυπνη από τους γιους της, ήταν αυτή που τους διοικούσε με σιδερένια πυγμή και σχεδίαζε τις δράσεις τους. Εάν αυτή η ιστορία σας φαίνεται κάπως γνωστή, θα είναι μάλλον γιατί σας θυμίζει τη μαμά Ντάλτον στο Λούκι Λουκ. Και αυτό γιατί όντως η ιστορία της μαμά Ντάλτον είναι εμπνευσμένη από την ιστορία της Μα Μπάρκερ. Η Μα Μπάρκερ, της οποίας το όνομα ήταν Κέιτ Κλάρκ, γεννήθηκε στο Μιζούρι το 1873 από πολύ φτωχούς γονείς, τον Τζον και την Έμα Λιν Κλάρκ. Λέγεται ότι όταν ήταν μικρή, είχε δει τον ίδιο τον Τζέσε Τζέιμς να περνάει πάνω στο άλογο μαζί με τη συμμορία του, πράγμα που τη γέμισε με δέος για αυτόν τον διαβόητο ληστή. Το 1892 παντρεύεται τον Τζόρτζ Μπάρκερ, έναν φτωχό αγρότη, και αποκτά μαζί του 4 γιους, τον Χέρμαν, τον Λόιντ, τον Άρθουρ και τον Φρέντ. Οι γη της Μπάρκερ μπλέκουν σε διάφορες παρανομίες από πολύ νεαρή ηλικία. Το 1927 ο μεγάλος της γιος, ο Χέρμαν, κατά τη διάρκεια της καταδίωξης που ακολουθεί μετά από μια ληστεία που διέπραξε, τρακάρει με το αυτοκίνητό του και τραυματίζεται. Αυτοκτονεί ώστε να αποφύγει τη σύλληψη. Όταν λοιπόν το 1928 ο πατέρας Μπάρκερ εγκαταλείπει την οικογένειά του, άλλοι λένε ότι τον έδιωξε η ίδια η Κέιτ, η Μα Μπάρκερ μένει εντελώς μόνη, μιας και οι υπόλοιποι 3 γη της είναι όλοι στη φυλακή. Και από το 1928 ως το 1931 ζει μέσα στην απόλυτη φτώχεια και την εξαθλίωση. Το 1931 ο γιος της Φρέντ αποφυλακίζεται και μαζί με έναν άλλον πρώην κατάδικο, τον Άλβιν Καρπής, σχηματίζουν τη συμμορία Μπάρκερ Καρπής, στην οποία μετά από λίγο καιρό θα ενταχθεί και ο άλλος της γιος, ο Άρθουρ. Η συμμορία στο διάστημα 1931-1935 διαπράττει πολυάριθμες ληστείες τραπεζών καθώς και 2 απαγωγές. Εάν σας αρέσει η μουσική δίσκο, είναι πολύ πιθανό να έχετε ακούσει την ιστορία της Μα Μπάρκερ μέσα από ένα τραγούδι, το οποίο ίσως και να είναι ένα από τα πιο διάσημα τραγούδια δίσκο. Ας πάμε λοιπόν να ακούσουμε από τους Boney M το τραγούδι Ma Baker. Οι Boney M αλλάξαν ελαφρώς το όνομα για να ακούγεται πιο έβυχα. Freeze! I'm Ma Baker. Put your hands in the air. Give me all your money. It's the story of Ma Baker, the meanest cat from old Chicago town.
here is the FBI's most wanted woman. Her photo is hanging on every post office wall. If you have any information about this woman, please contact the nearest police station. Don't anybody move. The money or your lives. One day to rob the bank. It was the last foray. The cops appeared too soon. They couldn't get away. All the loot they had, It made them mighty mad. and so they shot it out. My baker and his sons, They didn't want to hang, they died with blazing guns. and so the story ends. Of one who left no friends. My baker, she taught her four sons. My baker, to handle their guns. My baker, she never could cry. My baker, but she knew how to die. My baker, she taught her four sons. My baker, to handle their guns. My baker, she never could cry. My baker, but she knew how to die. Το 1932 η συμμορία, η οποία κάποια στιγμή έφτασε να έχει μέχρι και 25 άτομα, μεταφέρεται στο Σικάγο. Δεν μένουν όμως πολλοί στο Σικάγο γιατί δεν θέλουν να δουλέψουν για λογαριασμό του Αλ Καπόνε. Φεύγουν λοιπόν από το Σικάγο και καταφεύγουν στο Σεντ Πολ της Μινεσότα, όπου με τη βοήθεια κάποιων τοπικών συνεργατών νοικιάζουν ένα σπίτι ως κρυσφύγετο με το ψευδόνυμο Άντερσονς. Σε αυτή την πόλη θα διαπράξουν τις περισσότερες ληστείες τους σε συνεργασία με τον αρχηγό της αστυνομίας, τον Τόμας Μπράουν. Κάποια στιγμή όμως κάποιος τους αναγνωρίζει από φωτογραφίες σε εφημερίδα και τους καταδίδει στην αστυνομία. Ο αρχηγός της αστυνομίας όμως, όντας συνεργάτης τους αφήνει να διαφύγουν. Η συμμορία διέπραξε και 2 απαγωγές πλουσίων επιχειρηματιών, οι οποίες είχαν πολύ αρνητική συνέπεια στην έως τότε αποδοχή της συμμορίας από την κοινή γνώμη. Αυτές οι 2 απαγωγές τους τις είχε προτείνει ο εν λόγω αρχηγός της αστυνομίας. Στις 8 Ιανουαρίου 1935, το FBI συλλαμβάνει στο Σικάγο τον έναν γιο της Μα Μπάρκερ, τον Άρθουρ, και πάνω του βρίσκουν ένα χάρτη της Οκλαουάχα της Φλόριντα. Το FBI αντιλαμβάνεται ότι ο χάρτης περιέχει το κρυσφύγετο της συμμορίας και έτσι στις 16 Ιανουαρίου πράκτορες του FBI περικυκλώνουν ένα σπίτι μέσα στο οποίο βρίσκονται μόνο η Μα Μπάρκερ και ο γιος της Φρεντ. Ακολουθεί πιστολίδι, το οποίο σύμφωνα με το FBI κράτησε 4 ώρες. Σε όλη αυτή τη διάρκεια, κόσμος από τις γειτονικές περιοχές μαζεύεται για να παρακολουθήσει τα γεγονότα. Πολλοί μάλιστα έχουν φέρει μαζί τους και καλάθια του πικνίκ και παρακολουθούν από απόσταση λίγων μόνο μέτρων. Μια κατάσταση που πολλά σημερινά reality shows θα ζήλευαν. Μόλις σταματά το πιστολίδι, η Μα Μπάρκερ και ο γιος της Φρεντ εντοπίζονται μέσα στο σπίτι νεκροί. I love you, pumpkin. I love you, honey bunny. Everybody be cool, this is a robbery! Any of you fucking pricks move! And I'll execute every motherfucking last one of you!
Μα Μπάρκερ έχει παρουσιαστεί σε ταινίες, τραγούδια αλλά και στη λογοτεχνία ως η απόλυτη μητριαρχική φιγούρα που εξουσιάζει απόλυτα τους γιους της και οργανώνει όλες τις εγκληματικές τους ενέργειες. Επίσης παρουσιάζεται και ως γυναίκα ιδιαίτερα ελευθέρων ηθών. Όμως η αλήθεια ίσως να απέχει πολύ από αυτή την εικόνα που έχει δημιουργηθεί. Υπάρχουν πολλές μαρτυρίες που υποστηρίζουν ότι όλη αυτή η εικόνα δημιουργήθηκε από το FBI και αναπαράχθηκε από τα μέσα μαζικής ενημέρωσης, πολύ απλά για να δικαιολογήσουν γιατί πάνωπλοι πράκτορες δολοφόνησαν μια ηλικιωμένη γυναίκα μέσα στο σπίτι της. Πολλοί ιστορικοί αμφισβητούν τα λεγόμενα του FBI, ότι δηλαδή η Μα Μπάρκερ συμμετείχε ενεργά στην ανταλλαγή προβολισμών. Ο Καρπής, ο άνθρωπος που μαζί με τον Φρεντ Μπάρκερ δημιούργησαν τη συμμορία, αναφέρει ότι η πιο γελία ιστορία στα χρονικά του εγκλήματος είναι το ότι η Μα Μπάρκερ ήταν ο εγκέφαλος πίσω από τη συμμορία Καρπής Μπάρκερ. Δεν ήταν ηγέτης εγκληματιών, δεν ήταν καν εγκληματίας. Ο Έντγκαρ Χόβερ και το FBI δημιούργησαν αυτή την ιστορία για να δικαιολογήσουν τη δολοφονία μιας γριάς γυναίκας. Πριν τη δολοφονία της, η αστυνομία δεν είχε τραβήξει ούτε μια της φωτογραφία και δεν της είχε πάρει ποτέ ούτε ένα δακτυλικό αποτύπωμα. Ήξερε ότι ήμασταν εγκληματίες, αλλά η συμμετοχή της περιοριζόταν μόνο στο ότι όταν ταξιδεύαμε την παίρναμε μαζί μας για να μοιάζουμε ότι είμαστε μια μητέρα με τους γιους της. Τι θα μπορούσε να φαίνεται πιο αθώο? Αυτήν την άποψη επιβεβαιώνει και ο περίφημος ληστής τραπεζών Harvey Bailey, ο οποίος έμεινε στην ιστορία όσο πρίτανης των ληστιών τραπεζών και ο οποίος γνώριζε καλά τους Μπάρκερς. Στην αυτοβιογραφία του αναφέρει ότι η Μα Μπάρκερ δεν μπορούσε να οργανώσει ούτε ένα πρωινό γεύμα, πόσο μάλλον μια εγκληματική οργάνωση. Ο συγγραφέας Tim Mahoney με τη σειρά του υποστηρίζει ότι ο πραγματικός ηθήνων νους πίσω από τη συμμορία ήταν ο αρχηγός της αστυνομίας του Σεντ Πολ, ο Tom Brown. Εμείς συνεχίζουμε με τραγούδια που πραγματεύονται ληστείες τραπεζών και ακούμε τους Clash να τραγουδάνε «Ο πατέρας μου ήταν ληστής τραπεζών, αλλά ποτέ δεν έβλαψε κανέναν». Money.
Φαίνεται λοιπόν ότι η φήμη της Μα Μπάρκερ είναι αποτέλεσμα της δολοφονίας της προσωπικότητάς της που επιχείρησε το FBI για να δικαιολογήσει τη φυσική της δολοφονία. Η ιστορία της Μα Μπάρκερ και των γιο της συνεχίζει να εμπνέει ακόμη και σήμερα πολλούς. Το σπίτι στο οποίο σκοτώθηκαν διατηρείται και λειτουργεί ακόμα και ως σήμερα ως μουσείο, όπου μπορεί κάποιος να το επισκεφθεί και να δει τις τρύπες από τις εκατοντάδες σφαίρες που έριξε το FBI για να σκοτώσει 2 ανθρώπους. Το heavy metal συγκρότημα με το όνομα Maylin and the Sons of Disaster δηλώνει ότι εμπνεύστηκε το όνομα αλλά και ολόκληρη τη θεματολογία των τραγουδιών τους από την ιστορία της Μα Μπάρκερ. Πάντως, εύκολα μπορεί κάποιος να αντιληφθεί ότι ένα μεγάλο μέρος του κόσμου βλέπει με συμπάθεια τέτοιες ιστορίες. Πολλές φορές υπάρχει η τάση οι ληστές τραπεζών να ηρωποιούνται στη συνείδηση πολλών ανθρώπων, ακόμα και στις περιπτώσεις που αυτοί δεν είναι τίποτα παραπάνω από απλοί εγκληματίες. Φαίνεται πως υπάρχουν άνθρωποι που νιώθουν ότι κλέβοντας μια τράπεζα, στην πραγματικότητα παίρνεις πίσω ένα μέρος από αυτά που έχει κλέψει η τράπεζα. Ίσως έτσι να εξηγείται και η παγκόσμια απήχηση της σειράς Casa de Papel. Μπορεί εύλογα κάποιος να αναρωτιέται γιατί υπάρχει κόσμος που νιώθει ότι αδικείται κατάφορα από τις τράπεζες. Εδώ, ίσως διαβάζοντας κάποια από τα σχετικά ρεπορτάζ, όπως παραδείγματος χάρη αυτά που αφορούν τα 40 δισεκατομμύρια ευρώ τα οποία έχασε στην ουσία το δημόσιο προς όφελος των τραπεζών το 2015, τα 563 εκατομμύρια που χρωστάνε η Νέα Δημοκρατία και το Πασόκ, αλλά κανένας δεν χάνει το σπίτι του, τα 500 εκατομμύρια ευρώ που οι τράπεζες ευχαρίστως κούρεψαν από τα δάνεια 4 εφοπλιστών, ενώ την ίδια στιγμή προχωράνε σε δημοπρασίες αλφακατοικίας φτωχοποιημένων ανθρώπων για ποσά μάλιστα που ακούγονται αστεία όταν τα συγκρίνεις με αυτά που χαρίζουν στους εφοπλιστές. Το νόμο επίσης που ψήφισε η τωρινή κυβέρνηση δια το ακαταδίωκτο των τραπεζιτών που διώκονταν για επισφαλή δάνεια δισεκατομμυρίων. Τότε ίσως να μπορέσει να αντιληφθεί το λόγο. Ο Ed Kane, καθηγητής οικονομικών στο Boston College, δίνει τον ορισμό ότι κλοπή είναι η αναγκαστική αφαίρεση των πόρων άλλων ανθρώπων και δηλώνει ότι αυτό ακριβώς είναι που κάνουν οι τράπεζες. Ο Kane υποστηρίζει ότι όταν οι τραπεζίτες κάνουν απερίσκεπτες και επιβλαβείς επιλογές, ενώ βασίζονται στην απεριόριστη υποστήριξη των φορολογουμένων για να τους διασώσουν, προφανώς κλέβουν. Το αποκαλεί κλοπή από το δίκτυο ασφαλείας. Μέσω του δικτύου ασφαλείας, εξηγεί ο Κέιν, οι τράπεζες απαιτούν από το κοινό να τους παρέχει προστασία. Ασκούν ταυτόχρονα τρομερή πίεση στις κυβερνήσεις, οι οποίες ενεργούν ως μεσάζοντες στη ληστεία και με την εξουσία που έχουν παίρνουν τα χρήματα από τους άμυρους φορολογουμένους και τα δίνουν στους τραπεζίτες. Και γιατί αυτό δεν θεωρείται έγκλημα, συνεχίζει ο Κέιν, διότι οι πολιτικοί σχεδόν παντού έχουν εξαγοραστεί από τους τραπεζίτες. Απλούστατο. Έτσι λοιπόν τα στελέχη των τραπεζών περνούν πολύ χρόνο εξετάζοντας το ερώτημα «Μπορούμε να ξεφύγουμε με αυτό που κάνουμε?» και δεν ασχολούνται καθόλου με το φιλοσοφικό ερώτημα «Είναι σωστό αυτό που κάνουμε?» Και από τη στιγμή που καθηγητές πανεπιστημίων εκφέρουν την άποψη ότι οι τράπεζες στην ουσία κλέβουν το λαό, ποιοι είμαστε εμείς να διαφωνήσουμε με αυτή τη δήλωση? Και όπως είπε και ο Μπρέχτ, τι είναι το να ληστέψεις μια τράπεζα μπροστά στο να ιδρύσεις μια? Ληστέψανε την τράπεζα και τι με νοιάζει εμένα, δεν είμαι με κανένα. Σου λέω καλά τις κάνανε γιατί μας προκαλούσε, γεμάτη εκατομμύρια ενώ και ο Θεός πεινούσε. Περάστικοι αδιάφορα εκάτσαν και κοιτούσαν του διευθυντή τις οικιλιές κι αυτούς τους ενοχλούσαν. Κάποιος πανικοβλήθηκε, μπας κι ήτανε ο γιος του. Κι ο ιδρωμένος λογιστής μπας κι ήταν ο ανεψιός του. Κι όσο για τον ταμεία που πήγε να μηνθεί, όταν αναρωτήθηκε για ποιον και το γιατί, στα τέτοια μου ψιθύρισε και γέμισε τις τσάντες. Άντε! Και καλή τύχη μάγκες. Στο μπάτσο βλέπεις πέρασε μονάχα η κοροϊδία.
τη ψευδαίσθηση πως είναι εξουσία. Και τώρα γύρα του με 2 όρφανα, με 3,60 σύνταξη, τη μοίρα πλάστημα και μια γνωστή αιτία. Σωρό κορώνα γράμματα στο τζόγο της ζωής. Επάγγελμα, ποιο επάγγελμα, τι επάγγελμα ληστής. Τα τέρατα δικάστηκαν με μάρτυρα την πείνα. Αποκλεισμένα μια ζωή σε ακούσια καραντίνα. Για απέλπιση, απερίστροφο και σφαίρες τις ανάγκες. Άντε! Και καλή τύχη μάγκες. Και καλή τύχη μάγκες. Και καλή τύχη μάγκες. Άλλο ένα επεισόδιο της εκπομπής Ιστορίες από το Υπόγειο έφτασε στο τέλος του. Σας θυμίζουμε ότι η Λαϊκή Βιβλιοθήκη φιλοξενείται στο Υπόγειο της ΑΠΑΝ, Μουδανίων 2 στη Νεάπολη και μπορείτε να την επισκέπτεστε κάθε Τετάρτη απόγευμα. Μπορείτε να ακούτε τα επεισόδια της εκπομπής μας στο blog της Λαϊκής Βιβλιοθήκης καθώς και σε όλες τις μεγάλες πλατφόρμες podcast όπως Anchor.fm, Spotify, Apple Podcast, Radio Public, Breaker, Castbox, Google Podcast, Overcast και Pocket Casts. Μπορείτε τέλος να μας ακολουθείτε στο Twitter και να επικοινωνείτε μαζί μας. Και κλείνουμε με ένα τραγούδι από το συγκρότημα Maylin and the Sons of Disasters, το οποίο όπως ήδη έχουμε αναφέρει έχει εμπνευστεί ολόκληρη τη θεματολογία των τραγουδιών του από την ιστορία της Ma Barker.